Γεια σας αγαπητές μου φίλες και φίλοι. Θέλω να σας ευχαριστήσω πρώτα που μας παρακολουθείτε. Σήμερα θα κάνω αυγολέμονο μαζί με γιουβαρλάκια. Τα υλικά μου είναι μισό κιλό γκυμάς χοιρινός, είναι διπλοπερασμένο που θα χρησιμοποιήσω. Πάντα μου αρέσει να είναι διπλοπερασμένος, γίνεται πιο λεπτός και γίνονται πιο ωραία τα γιουβαρλάκια. Είναι έναν αυγό, έναν μικρό γκρεμμύδι, θα βάλουμε 2-3 κουταλιές, αλλά πρέπει να είναι ψιλοκομμένα για να ενσωματωθούν μαζί με τα γιουβαρλάκια μας. Το μαϊτανό, ψιλοκομμένο και αυτό εννοείται. Ένα φλιτζανάκι του καφέ ρύζι γλασέ. Μία κουταλιά ελαιόλαδο. Το αλάτι και το πιπέρι για τη ζύμη για τα γιουβαρλάκια. Μετά έχω βάλει στην κατσαρόλα μου 10 φλιτζάνια από το ζωμό της κότας που έχω βράσει. Θα ανάψουμε να ζεσταίνεται. Στον οποίο όταν κοχλάσει θα βάλω ψιλοκομμένη μία μέτρια πατάτα. Μπορούμε να βάλουμε και καρότο. Εγώ δεν το προτιμώ πολύ με το καρότο, έχει που βάζουν και καρότο, εγώ πατάτα θα βάλω. Και μετά θα γίνει η αυγολέμονη που είναι 4 αυγά, ένα περίπου ποτήρι. Είναι χυμός από λεμόνι αλλά και κιτρόμυλο. Στην Ελλάδα το λένε νεράτζι. Εγώ εδώ έσφιξα 4 λεμόνια και 4 νεράτζια. Μισός. Δίνει άλλη γεύση. Χρησιμοποιήστε και κιτρόμυλο στην αυγολέμονη σας και θα δείτε ότι έχει πολύ διαφορά. Είναι πιο ωραία, πιο ευγευστή. Το αλεύρι που θα τα αλευρώσω έναν τα γιουβαρλάκια μου και να τα βάλω στην κατσαρόλα για να ψηθούν. Πόσο αλεύρι δηλαδή? Και 3-4 κουταλιές. Αν χρειαστούμε κι άλλον, να βάλουμε κι άλλο, διότι να τα αλευρώσουμε να δούμε. Δεν μπορείς τούτο να το μετρήσεις ακριβώς. Κάτι αρωματικά θα με βλέπω. Τούτο είναι το αλάτι και τούτο το πιπέρι. Μπορώ να χρησιμοποιήσω εδώ. Αλάτι και πιπέρι. Ωραία. Και αρχίζουμε. Ξεκινούμε. Πρώτα απ' όλα, εφόσον έχει κοχλάσει το ζωμός μου, θα βάλω την πατάτα μου να αρχίσει να ψήνεται. Τη βάλουμε σιγά σιγά, για να την βάλουμε να πεταχτεί πάνω μας. Ανακατεύουμε λίγο την πατάτα μέσα στο ζωμό. Κάθε τόσο. Ενώ ψήνεται η ψιλοκομμένη μας πατάτα, θα κάνουμε τα γιουβαρλάκια μας. Θα τα βάλουμε όλα μαζί τα υλικά, δεν έχει σημασία. Εγώ θα βάλω το αυγουλάκι, θα βάλω το κρεμμυδάκι. Αν θέλουμε να βάλουμε πιο λίγο γκρεμμύδι, βάζουμε και πιο λίγο. Το μαϊτανό μου και ένα φλιτζανάκι του καφέ ρύζι γλασέ. Θα το προσθέσω και αυτό στη ζύμη. Μία κουταλιά ελαιόλαδο. Το πιπεράκι μου, το αλάτι και τα ανακατεύω να ενσωματωθούν όλα μαζί. Δεν θα τα κάνουμε πολύ μεγάλα, διότι φουσκώνει και το ρύζι μέσα. Θα ζυμώνεις πολύ καλά τώρα, να γίνει καλή ανάμιξη. Ναι. Του κειμά με το ρύζι. Και θα τα πλάσουμε. Και αρχίζεις να πλάθεις τα κατ' ακρίβεια να το κάνω σαν μέγεθος ενός καρυδιού. Αλλά εγώ θα τα κάνω πιο μικρά, έτσι θα τα κάνω. Πιο σωστό είναι να τα κάνετε τα γιουβαρλάκια και μετά να τα αλευρώσεις για να μην είναι λερωμένα τα χέρια σου. Βλέπεις είναι πιο εύκολο. Άρα κάνεις τα όλα τα γιουβαρλάκια σου και μετά έναν τα αλευρώνεις. Με την ησυχία σου. Μάλιστα. Και κάθεσαι κιόλας. Κάθεσαι όλα. Πάντως δοκιμάστε τα, κάνετε τα και να σας αρέσουν πάρα πολύ. Η συνταγή τούτη είναι από τη θεία μου την Κέτη. Πρέπει να κοχλάζει ο ζωμός μας για να τα βάλουμε μέσα για να μην κάτσουν που κάτω. Και η πατάτα έχει μισοψηθεί. Έχει ψηθεί σχεδόν, εγώ αρέσκει μου να ψήνεται. Απαλά, ίσως να και τα ρίχνουμε. Αν φοβούμαστε, μπορούμε να τα πιάνουμε με το κουτάλι να τα βάλουμε, να είμαστε αρχαρίες. Μπορεί και με το κουτάλι για να μην καείτε. Παίρνουν και έτσι. Θα τα ομορφύνουμε ακόμα λίγο, να είναι ομορφά. Απαλά. Να ρίχνεις έτσι απαλά, κάθονται από κάτω τώρα που είναι κρύα. Και όταν ψηθούν θα αρχίσουν να βγουν από πάνω, να φανεί το ρύζι, να σπρίσει το ρύζι, να βγουν από πάνω και θα δούμε το ριζάκι που θα σπρίσει μέσα. Σας έχω πει γλάση που χρησιμοποιώ. Άρα τώρα θα τα περιμένουμε να ψηθούν, να αρχίσουν να επιπλέουν. Ναι. Κάποια φάση θα τα ανακατώσω απαλά. Και θα πάμε να κάνουμε την αυγολέμονη. Να περιμένουμε ακόμα λίγο. Όταν τα βάλουμε μέσα, το κουτάλι, να το βάλουμε έτσι, θα το βάλουμε έτσι πλαγιαστό. Θα τα ανακατέψουμε έτσι λίγο. Βλέπετε τα που μείνει σωστά. Απλώς να μετακινηθούν τη θέση τους ελαφριά, απαλά. Ναι. Το να μην μείνουν από κάτω. Άρχισαν και ψήνουν ήδη. Ήταν κοχλαστό. Όχι, θέλουν ακόμα, Μιχαλή μου. Ήταν κοχλαστό. Μου ανοίξασαι.
Με το αυγό που βάζουμε μέσα δεν τα αφήνουμε να ανοίξουν, όπως και με το αλεύρωμα, αλλά το αλεύρωμα βοηθά και στο να χυλώσει η σούπα μας. Περιμένουμε τώρα. Θα χυλώσεις και με την πατάτα. Και με την πατάτα γίνονται πολλά ωραία. Τώρα που βγήκα στην επιφάνεια όλα τα γιουβαρλάκια σου. Χαμήλωσα τη φλόγα, να μην μου τα ανοίξει. Μάλιστα. Αυτό πήρε 6-7 λεπτά. Ναι, ναι. 6-7 λεπτά βράσιμο και βγήκα στην επιφάνεια. Ναι, τα όλα. Μάλιστα. Περιμένουμε να ψηθεί το ρύζι, να το δούμε. Μπορεί να δοκιμάσουμε. Τα κομματάκια που βλέπουμε είναι η πατάτα η ψιλοκομμένη. Θα χτυπήσω τα αυγά μου καλά. Παρόλο που μπορούσε να χρησιμοποιήσω λίγο το μιξεράκι, αλλά είπαμε να μην κάνουμε το λίγο. Θα τα κάνω στο χέρι. Ψήνονται τα γιουβαρλάκια, πρέπει να είναι έτοιμα. Να έρθει η Λίζα να τα δοκιμάσει, να μας πει. Χτυπάει τα αυγά τώρα. Το χτυπώ, θα γύρω το χειμώνα από λεμόνι και κυτρόμυλο. Από λεμόνι και νεράντζι. Νεράντζι, εν το γύρα όλο, να δει ξαναδοκιμάσουμε και να δούμε. Θα τη φύγω από τη φωτιά μου. Ψηθήκα δηλαδή τα γιουβαρλάκια. Θα γύρω ένα Ποτήρι κρύο νερό για να μειώσω θερμοκρασία. Και αμέσως θα βάλω μέσα το αυγολέμονο και θα το ανακατεύσω και έτσι δεν κόβει. Με αυτόν τον τρόπο και δεν κόβει καθόλου. Είναι πιο εύκολο. Που θα τα ανακατεύουμε προσεκτικά βέβαια, να μην τα σπάσουμε και θα το ξαναβάλω στη φωτιά. Ανέβασες τη φωτιά τώρα. Ανέβασα τη. Απαλά θα τα ανακατεύουμε, να πάρει μια βράση για να ψηθεί το αυγό. Μάλιστα. Για την αυγολεμόνη μου. Άμα βάλετε ένα ποτήρι κρύο νερό από πάνω, δεν θα σας κόψει. Είναι μια άλλη τέχνη. Να πάρει ένα-δυο βράσεις και τα σβήνουμε, τα σερβίρουμε στο πιάτο και μπορεί να προσθέσουμε πιπεράκι, αλάτι, λεμόνι, να το δοκιμάσω βέβαια. Κάντε τα κι εσείς, γράψτε μας στα σχόλια σας. Κάντε μας like αν σας άρεσε το βίντεο, προωθήστε το κιόλας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε γραφτεί και να είστε καλά. Ωραία. Σωστά και ωραία. Ακόμη ένα να το δούμε. Πατάτης και πατάτα πάνω. Μάλιστα. Πολύ ωραία τα γιουβαρλάκια σου. Εγώ τα γνωρίζω, τα ξανά φάω πολλές φορές. Η Λίζα θέλει να τα δοκιμάσει. Δέστε τι ωραία που είναι. Βγάζει από την κατσαρόλα. Δέστε τι ωραία που είναι. Και το ζουμάκι τους ωραίο από πάνω. Τελειώσασε. Πολύ ωραία. Χύλωσε και το ζουμί του εδώ. Η πατάτα φαίνεται ότι τέλειωσε. Τέλειωσε σχεδόν μέσα. Τελειώσαμε. Αυτό είναι. Μάλιστα. Κάντε τα, δοκιμάστε τα. Και τα ξαναλέμε. Αυτά είναι τα γιουβαρλάκια μας. Δέστε τα τι ωραία που είναι. Έτσι θα πάρουμε μια πρώτη γεύση πριν το φαγητό. Είμαι σίγουρος πόσο νόστιμα θα είναι. Η Λίζα άρχισε το πλύσιμο. Να βάλω ακόμα λίγο πιπέρι από πάνω. Και με ένα ποτήρι κρασί κοκκινό. Και με ένα ποτήρι κρασί είναι ό,τι πρέπει.